Μόνσον, φαντάμε νούμερο 1. Κοκολάρας, Ορτίγες. Μανολούδας, 2,67 προζώνες, Νόκη, για μωρές. Να σε καλά αυτό το πόδι που κάνεις με τα πόδια σου. Βούτσκοϊ Παναγιώτης, 2,67 προζώνες, Νόκη, να θέλει να βραβεύσει. Πότε λέγαμε και εκεί πέρα. Βούτσκοφ. Μπράβο, Πεπ. Από το κεφάλι έλεγξε, έτσι. Φωτάρα με το γόνατό σου. Πήρες και το 3, Φώτη, είσαι 5 μπροστά. Φέρ' το μένω. Μανολούδας Παναγιώτης, πρώτη θέση. Ότι άπλωσε την βάση, έτσι. Άπλωσε την βάση. Γύρνα για το κάτω κατάμι, το χέρι μέσα το έχει. Βάλε καλά το χέρι σου μέσα. Εκεί. Δέστε τα χέρια σου αλλιώς. Κοτρότσος Γεώργιος, δεύτερη θέση. Έτσι, παίρνω απ' την άλλη, Φώτη. Παίρνω απ' την άλλη. Νούχος Στέφανος, τρίτη θέση. Κάνε όπα και παίρνω απ' την άλλη. Κάνε μια ένα. Άπλωσε τη βάση λίγο. Πάρε λίγο. Πρώτα παίρνω εγώ μετά. Κούρασε το λίγο. Πέρα τώρα μορσάω. Έχει πεθάνει, κάνει γέφυρες και έχει πεθάνει. Φώτη, κράταγε τη βάση. Μην γυρνάς έτσι. Αυτό το χέρι πάρτο που το έχει εκεί πέρα. Πάρτο αυτό το χέρι. Φωτή, πέρα μπροστά. Άλλασε θέση. Πάνε north-south, Φώτη, τρίτη πλευρά. Μείον 79,5 άσπρες ζώνες. Παπαναστασίου. Κεραμαρός. Τελείωσε αυτό ρε παιδιά, τελείωσε αυτό. Ξενιτόπουλος. Δεν τελείωσε αυτό. Μπότσκαρης. Πάρε αυτό το χέρι που το έχεις τεντωμένο, Φωτάκο. Θα έρθουν για βράβευση. Μείον 79,5 άσπρες ζώνες Στο νοκί. δίνει τώρα. Το χέρι εκείνο. Φωτή, άλλασε θέση, έχεις πάει απέναντι. Άλλασε θέση, άλλασε θέση. Αυτό είναι ρε Φωτάρα. Πήρες άλλα 4, είσαι πολύ μπροστά. Παίξε ήρεμα τώρα, παίξε ήρεμα. Τρίτη θέση Ξενιτόπουλος Τομάς. Βγες πάλι πλάι, δούλεψε πλάι μέσα, δούλευε συνέχεια. Βγες πλάι, τσάπα μην κάθεσαι εκεί. Θα γυρίσεις να πάρεις και πλάτη. Άστο να Τρίτη θέση Μπότσκαρη Δημήτρης. Δεύτερη θέση Παπαναστασίου Νίκος. Και πρώτη θέση έτσι, βάλ το γόνατο μέσα, Φώτη. Κεραμαρός Αντώνης. Σπάρτακας είναι. Το γόνατο στο κοφό. Κεραμάρος Αντώνης. Παίρνω να το πάρω από το κεφάλι σου εκείνο μπροστά και στείλ το. Μπράβο, γύρω το χέρι. Αυτό το πόδι που πατάει, σήκω στο ψηλά. Ψηλά και παίρνω το από την άλλη. Στον αναμάγο του δίνω. Το πόδι. Εκεί πρόσεχε. Πρόσεχε πολύ, πρόσεχε. Δεν βγαίνουν αυτά. Τίποτα δεν κάνει. Ότι παίρνει το πόδι του πάνω από το κεφάλι σου μπροστά και βγαίνει στο πλάι. Πρόσεχε πολύ βάση. Το χέρι από το κεφάλι σου σμπρώξε να φύγει. Το χέρι εκείνο που σε ελέγχει. Μπράβο. Παίζε, έφαγες μια ποινή. Παίξε λίγο, Φώτη. Μπράβο, βάλ το ανάμεσα εκείνο. Τίποτα, δεν παίχνει. Κατηγορία μείον 91 άσπρες ζώνες. Κωνσταντινίδη. Είναι τελείως. Βγες από ανάμεσα. Παστουρμόγλου. Κατσιδιαλεκτός. Μείον 91 άσπρες ζώνες. Κωνσταντινίδης. Έρθουμε για βράβευση. Παστουρμόγλου. Κατσιδιαλεκτός. Λαιμό, Φώτη, λαιμό. Αυτό που έχεις εκεί στον αγώνα πάνε για λαιμό. Αυτό που έχεις εκεί στον αγώνα πάνε στο λαιμό. Όχι εκεί, στο λαιμό πάνε εκείνο. Πρώτα να ελευθερώσεις το πόδι σου. Δείξεις το βάρος σου, το κεφάλι κολλητά μόνο στο βάρος. Παίρνα λαιμό. Κατηγορία μείον 85,5 νόγκοι άσπρες. Άντε, βάλε και το άλλο. Τέλειο, πιάσου και το χέρι εκεί και είσαι άλλο. Βάλε και το άλλο, Φώτη. Εκεί. Έτσι. Άλλαξε το χέρι εκείνο που είναι από κάτω από το μπασκάλι. Βγάλε το και βάλε το μπροστά. Άσε το χέρι σου εκεί. Σφίλωσέ το, Φώτη. Εκείνο, βγάλε το εκείνο. Βγάλε από τη μασχάλη το από κάτω. Δεν πειράζει. Μπροστά είσαι, άσε. Γιουβενίλ.
Μισό λεπτό. Συν 70 Νόκη. Βούφας Δημήτρης Λιάσκος Παύλος. Κάνε και το σιπ, πιάσε από κάτω από το πόδι. Ανέβα ψηλά τώρα και γύρνα τώρα, ανέβα ψηλά και γύρνα. Τώρα, αφού ό,τι δούλεψε λίγο τελειώνει, ούτε μισό λεπτό δεν έμεινε. Εκεί, άνοιξε τα πόδια όμως για να βγει. 15, εκεί. Κάτω το χέρι του, μπράβο. Άμα αφήνει και το λαιμό, πάρει και το λαιμό. Μπράβο ρε Φωτάρα. Μπράβο Φώτη, μπράβο. Γιουβενίλ Νόκη μείον 70.